Γεια σας καλοί μου φίλοι. Εγώ είμαι εγώ και εσείς εσείς. Ή μπορεί και το αντίθετο. Μετά από πολύ καιρό σας έχω επιτέλους βίντεο χωρίς μαύρες μπάρες. Οκ, σταματάω. Απλά πάμε στο βίντεο. Ο Άργον, μαλάκα τι γίνεται. Έχω 10 Άργονς, ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Α ναι, δεν έκανα intro. Γεια σας παιδιά! Είναι ο Reflex Ανάτσελ και σήμερα θα παίξουμε Warframe! Όποιος πάρει πρώτος Vitus Essence κερδίζει 1000 ευρώ! Νίκησα, πήρα κι άλλο άργον εδώ πέρα. Argon Crystal! 24 ώρες arbitration, δεν θα πιστέψετε τι έγινε. Εγώ δεν πεθαίνω. Ούτε εγώ. Δηλαδή εμείς δεν Μόνο εσύ έχεις πεθάνει, Κώστα. Σε έχουμε κάνει revive 2 φορές. Άντε χέσου, παίζω. Δεν έχω το build ακόμα, δεν το έχω φτιάξει. Ωραία, Και εγώ παίζω με λάθος build. Σκυλί σου, ναι. Το σκυλί σου ρε, δεν έχω... Κάτι άλλο, ναι. Έχω 400 health ρε, μίλας. Όντως δεν μίλησε ο bro. Όντως δεν μίλησε. Δεν είχα κάτι να πω. Αυτό το VC έχει ξεπεράσει Άργον. τα 9.000. Ίσως κάνω. Δεν με νοιάζει, εγώ θα το ανεβάσω έτσι για το γαμότο. Και άμα δεν λοιπόν, πάρει πολλά views κάνω αγγλικό κανάλι. Σαν το λαγό του Φίλιππου. Ξένης, τον άνδρα του Χέιζερ. Είστε εκεί. Τι είναι αυτό το καλό μου. Mod πήγα να πω, όχι κι εγώ. Όχι κι εγώ. Α, τι έγινε Κώστα. Κράζεις, θαυμάζεις. Ο Φίλιππος θα προσπαθώντας να υπερασπιστεί έναν τυπά που σκότωσε 15 παιδιά. Ο φίλος είναι σύντροφος, ακούει σέρβικα, τον έχω ακούσει, ναι. Τον είχα γνωρίσει και στον στρατό ρε παιδιά τώρα, δηλαδή κοιμόμασταν μαζί στο ίδιο κρεβάτι. Είναι καλό παιδί, δεν το έκανε επίτηδες, έχει ψυχολογικά. Εγώ, ποιος είμαι εγώ? Εγώ με την Ιόλα, να το κάνω ρε μαλάκα. Δεν ξέρετε ποιος είμαι εγώ, αποφύτησα Είμαι από εσύ. το... Από το Ζάνιο. Αποφύτησα από το ΙΕ Καλβανίας. Είμαι ο Σορ Καλάνθρωπος. Ο Σαούλ Καλάνθρωπος. Ο Σαούλ Καραβανάς και Καλάνθρωπος. Κωδικό όνομα Πούλης Καραβάς. Ο δικός My Protein. Κωδικός My Protein για 15% έκπτωση. Ρε βλάκες. Κάποιος όντως Τι θες μπήκε. πάλι? Γιατί Γεια σας φεύγουμε? παιδιά μου. Έτσι για το γαμότο. Όχι, γιατί να φύγουμε ρε. Πάμε ρε μ***κες. Έλα να κάτσουμε στη μία ώρα. Όχι, έμειναν μια. Ελάτε. Μα μπορούμε μια ώρα. Δεν πειράζει, ελάτε ρε μαλάκες, βαρέθηκα. Έλα Έλα ρε, λίγο. έλα καθόμαστε σε Ρε, ακούσει κάτω με γάμο το κορδόμονο του. Έλα ρε, να πάρουμε λίγο ακόμα. Ελάτε, Vitus Essence. έλα. Γιατί δεν συζητεί... Όπα, καλό είναι. 16 Vitus Essence. Πού τα βρήκαμε όλα 16, αυτά. 7 έχω εγώ. Τι λες μάλακα. Συνήθως πόσα έχεις? 16. Τι! Να, έμας και Α, 16! What the fuck! Πετάχατε εδώ. Πετάχτε το! Ποιος θα νικήσει, ο πετάχαρτα εδώ ή ο αλήτης? Έχει πει ο έγκυος άντρας. Τον έχουμε ήδη, νομίζω. Αδερφέ! Πω, Πουλά το iPhone μου γι' αυτό. Γιατί Πιο καλέ. Πιο Φίλιππος emote δεν υπάρχει. Ξέρεις θα ήταν τέρμα γαμάτο να είχαμε εδώ πέρα. Μια σκεπαστή, για ένα τυραμισού. Εντάξει. Εκτός από αυτό. Μια Nova. Nova TV. Πω, φαντάζεσαι ο σερφέ. Όπα το voice crack. Ναι, αλλά μετά θα μπορείς να κάνεις βίντεο. Έτσι δεν κάνω βίντεο. Μα καφές και Warframe, τι άλλο θες? Μια σκεπαστή, για ένα τυραμισού. Εντάξει αδερφή, είναι 12 η ώρα. Μαλάκα το έχεις δει εδώ Όχι. μαλάκα θερμοπύλες. You shall not pass. Ή κάτι τέτοιο που είπα μεταξάς. Κρίμα που ο Κολοκοτρώνης δεν προλάβει να παίξει Warframe. Μαλάκα μέσα.